Εδώ είναι το σημείο σε ένα καταφύγιο. Αυτόν εδώ λοιπόν είναι έναν παλιό ερείπιο το οποίο σκέφτηκαν κάποιοι να αναστηλώσουν ούτως ώστε να προφυλάσσονται οι ορειβάτες και να ξεκουράζονται. Ακριβώς. Δεν μας ερώτησε κανένας αν χρειάζεται. Σε χώρες του εξωτερικού, όπως για παράδειγμα στην κοντινή μας Ελλάδα, στον Όλυμπο, που είναι ένα μεγάλο βουνό και αρκετοί ορειβάτες χρειάζονται 2 ή 3 μέρες για να το ανέβουν, υπάρχουν διάφορα καταφύγια τα οποία είναι πολύ μεγαλύτερα από αυτόν, προσφέρουν ύπνο και φαγητό και κάποιες διευκολύνσεις στοιχειώδεις. Αυτά τα καταφύγια λειτουργούν για χρόνια και για το χτίσιμο τους αλλά και για τον ανεφοδιασμό τους δεν διανοίχθηκε ποτέ κανένας δρόμος μέχρι και σήμερα, λόγω του ότι προστατεύεται ο Όλυμπος σαν εθνικός δρυμός, όπως και στην Κύπρο έχουμε το θεσμό του Εθνικού Δασικού Πάρκου, ο οποίος φαίνεται ότι δεν έχει και τόση βαρύτητα. Εμείς ανοίξαμε ένα χωματόδρομο, καταστρέψαμε το μισό βουνό για να κουβαλήσουμε 15 πέτρες, 4 ξύλα και 3 κεραμίδια, ενώ πολύ μεγαλύτερα καταφύγια στο εξωτερικό έχουν κατασκευαστεί μεταφέροντας τα υλικά με διάφορους τρόπους, είτε με ελικόπτερο, είτε με μουλάρια, είτε με χέρια, είτε με ειδικά μικρά ερπιστηροφόρα μηχανήματα που δεν προκαλούν τόση ζημιά στο περιβάλλον. Ζητούμε από τους αρμόδιους από τώρα και να πάει να παίρνουν ονομάτευση από τους ειδικούς των χώρων, τους επαγγελματίες ορειβάτες, την Ομοσπονδία Ορειβασίας και άλλους αρμόδιους, για να προχωρούν με αυτά που σκέφτονται.